Φίλες και φίλοι, αγαπητοί γονείς, αγαπητοί προσκεκλημένοι, σας καλωσορίζουμε στην απόψινή βραδιά, σε μια βραδιά επίδειξης της πολεμικής τέχνης Taekwondo ITF, στα πλαίσια των προκαθορισμένων ετήσιων εκδηλώσεών μας για την προβολή του αθλήματος. Ολυμπιακό έτος φέτος, και θα ήθελα να αφιερώσω την απόψινή βραδιά, την απόψινή εκδήλωση, σε έναν στον μαζικό, λαϊκό, υγιή αθλητισμό, μακριά από τη χρήση επικίνδυνων απογορευμένων ουσιών. Ο σκοπός δεν αγιάζει τα μέσα. Γι' αυτό δεν είμαστε διατεθειμένοι να θυσιάσουμε την ψυχική και σωματική μας υγεία με σκοπό τις διακρίσεις ή τα μετάλλια. Τα μετάλλια δεν είναι ο αυτοσκοπός. Είναι απλά το μέσον, ένας δρόμος αν θέλετε, για να εξελιχθούμε καλύτερα σε αυτή την τέχνη που υπηρετούμε και να γίνουμε καλύτεροι. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να δώσω το λόγο στο δάσκαλο της σχολής, τον Άγγελο Σολδάτο. Αγαπητοί φίλοι, είναι τιμή μας σήμερα εκ μέρους όλων των παιδιών του Taekwondo και τις μαύρες ζώνες και όλοι οι εκπαιδευτές που βρίσκονται σήμερα μαζί μας και μας τιμούν. Σας ευχαριστούμε πολύ για την τιμή που μας κάνετε. Δεν θα σας κουράσω πολύ με λόγια. Θα σας παρουσιάσουμε ένα μέρος του Taekwondo που στην ουσία δεν έχει καμία σχέση με αυτό που γίνεται στη σχολή και δεν θα παρουσιάσουμε τις αρχές και το σεβασμό που διδάσκουμε μέσα στη σχολή. Θα δείτε ένα πολύ μικρό κομμάτι. Σας ευχαριστώ πολύ. Η επίδειξη μας ξεκινάει. Τσάριο. Κιόγε.